Η συζήτηση γύρω από τα ανθρωποειδή ρομπότ συνεχίζεται με έντονες προσδοκίες, αλλά η τεχνολογία απέχει από την ευρεία εμπορική υιοθέτηση. Αντίθετα, τα τετράποδα ρομπότ έχουν ήδη αρχίσει να βρίσκουν πρακτικές εφαρμογές. Η Boston Dynamics και η Acylon παρουσιάζουν μια νέα πρόταση που φιλοδοξεί να αλλάξει τα δεδομένα στην ασφάλεια εργοταξίων, το σύστημα Drone Dog. Το Drone Dog δεν είναι ένα εντελώς νέο ρομπότ, αλλά ένας συνδυασμός της γνωστής τετράποδης πλατφόρμας Spot της Boston Dynamics με ένα εξειδικευμένο σύστημα ασφαλείας της εταιρείας Acylon, γνωστό ως PAPAC. Ο συνδυασμός αυτός δημιουργεί μια αυτόνομη μονάδα επιτήρησης, σχεδιασμένη να περιπολεί εργοτάξια και βιομηχανικές εγκαταστάσεις, εντοπίζοντας ύποπτες κινήσεις, παραβιάσεις ασφαλείας και πιθανές απόπειρες κλοπής ή βανδαλισμού. Η βασική ιδέα είναι απλή. Ένα ρομπότ που μπορεί να εργάζεται αδιάκοπα 7 ημέρες την εβδομάδα, χωρίς ανθρώπινη κόπωση, προσφέροντας συνεχή κάλυψη σε χώρους υψηλού ρίσκου. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά στοιχεία του συστήματος είναι η αυτόνομη διαχείριση ενέργειας. Όταν τα επίπεδα μπαταρίας πέφτουν, το Drone Dog επιστρέφει αυτόματα στη βάση του, γνωστή ως Doghouse. Πρόκειται για ένα προστατευμένο σταθμό φόρτισης, σχεδιασμένο να λειτουργεί και ως καταφύγιο από περιβαλλοντικές συνθήκες, επιτρέποντας στο ρομπότ να επανεκκινεί τις αποστολές του χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Αυτή η αυτονομία αποτελεί κρίσιμο στοιχείο για τη βιωσιμότητα τέτοιων συστημάτων σε πραγματικές συνθήκες εργοταξίων, όπου η συνεχής λειτουργία είναι απαραίτητη. Τα Drone Dogs έχουν ήδη πραγματοποιήσει εκατοντάδες χιλιάδες αυτοματοποιημένες αποστολές, καλύπτοντας εκατοντάδες χιλιάδες χιλιόμετρα περιπολιών. Είναι εξοπλισμένα με προηγμένα συστήματα αισθητήρων και τεχνητής νοημοσύνης. Περιλαμβάνουν θερμικές και οπτικές κάμερες υψηλής ανάλυσης, δυνατότητα zoom, καθώς και αλγορίθμους μηχανικής μάθησης για αναγνώριση αντικειμένων και συμπεριφορών. Η συνδεσιμότητα μέσω L, T και MES δικτύων, σε συνδυασμό με κρυπτογράφηση, εξασφαλίζει την ασφαλή μετάδοση δεδομένων σε πραγματικό χρόνο. Επιπλέον, η δυνατότητα αυτόματης περιπολίας επιτρέπει στο ρομπότ να ακολουθεί προκαθορισμένες διαδρομές ή να ενεργοποιείται άμεσα σε περίπτωση συναγερμού. Παρά τον υψηλό βαθμό αυτονομίας, το σύστημα Robotic Security Operations Center επιτρέπει σε ανθρώπους αναλυτές να παρακολουθούν τις αποστολές, να παρεμβαίνουν όταν χρειάζεται και να καθοδηγούν τις αντιδράσεις σε πραγματικό χρόνο. Έτσι, δημιουργείται ένα υβριδικό μοντέλο ασφάλειας που συνδυάζει αυτοματοποίηση και ανθρώπινη κρίση. Το κόστος ενός τέτοιου συστήματος δεν είναι αμεληταίο. Με βάση την τιμή εκκίνησης της πλατφόρμας Spot, το συνολικό κόστος του Drone Dog εκτιμάται ότι μπορεί να ξεπερνά τα $150.000, χωρίς να υπολογίζονται οι συνδρομητικές υπηρεσίες και η ανθρώπινη υποστήριξη. Για μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες ή κρίσιμες υποδομές, το μοντέλο αυτό μπορεί να είναι βιώσιμο, αλλά για μικρότερες επιχειρήσεις παραμένει οικονομικά απαιτητικό.